Γεια σας lads, Κώστας εδώ και καλώς ήρθατε στο νέο μας βίντεο. Σήμερα λοιπόν στείλουμε ένα πολύ απλό πισάκι βασισμένο στο σύστημα των 250 ευρώ που έχουμε στην σελίδα μας αλλά και στο βίντεο με τα προτινόμενα συστήματά μας, το οποίο θα κάνει τη δουλειά ως σύστημα γραφείου ή ως σύστημα HTPC. Επειδή όμως ένα PC για να είναι ολοκληρωμένο χρειάζεται και λειτουργικό σύστημα, πάμε να τσεκάρουμε τον χορηγό αυτού του βίντεο. Το G2Deals είναι ένα έμπιστο website με το οποίο συνεργαζόμαστε, από το οποίο μπορείτε να προμηθευτείτε κλειδιά για παιχνίδια, antivirus, Office και άλλα προγράμματα, Xbox Live και PSN κάρτες, όπως επίσης και τα Windows 10. Πέραν αυτού μην ξεχνάτε πως με τον κωδικό LA20 που θα βρείτε κάτω στο description, μαζί με το link για τα Windows, κερδίζετε μια έκπτωση 20% για το κλειδί που θα αγοράσετε. Αφού πραγματοποιήσετε την πληρωμή σας με όποιον τρόπο προτιμάτε, τσεκάρετε το email σας για να παραλάβετε το κλειδί που μόλις αγοράσατε και μετά να ενεργοποιήσετε τα Windows με μόνο 2 κλικ. Η πλάκα είναι πως το συγκεκριμένο PC το έχω ξαναστήσει και μάλιστα είναι το πρώτο PC που έστησα και έκανα βίντεο στο κανάλι. Βλέπετε, η μητρική κατέληξε λατωματική, οπότε ήθελα αλλαγή και μιας και ανάλαβα εγώ την αντικατάσταση, όταν ήρθε η νέα μητρική έπρεπε να το ξαναστήσω. Οπότε γιατί να μην θυμηθούμε τα παλιά και να δούμε πώς μπορούμε να στήσουμε ένα PC των 250 ευρώ περίπου. Λοιπόν, δεν στείλουμε πρώτη φορά PC, προφανώς έχουμε στήσει και άλλες φορές, οπότε τη διαδικασία, αν έχετε δει τα build μας, την ξέρετε. Το συγκεκριμένο μεταξύ έχει πλάκα γιατί ήταν και το πρώτο PC το οποίο είχα στήσει και το βλέπουμε ακριβώς έναν χρόνο μετά. Πάνω κάτω. Οπότε, ναι. Βασικά ένα χρόνο, πρέπει να πάνε 2 χρόνια, μην πω ψέματα. Τέλος πάντων, ξεκινάμε με τη μητρική α320M HDV R4.0, μια OK α320 μητρικούλα, η οποία δεν έχει και τίποτα το ιδιαίτερο, ναι, δεν έχει κάτι που να την κάνει να ξεχωρίζει σε σχέση με άλλες α320, είναι μια απλή α320. Λοιπόν, όξω και εσύ. Όπως βλέπετε και εσείς, πολύ απλή μητρική, 4 phase VRM που συγκεκριμένα κιόλας είναι με power stage, δεν είναι με high-low MOSFET, προφανώς έβγαινε φθηνότερα. Όχι, συγγνώμη, ένα phase μόνο, το low είναι εδώ πέρα, το high είναι εδώ πέρα, 2 phases στο VRM, 2 RAM slots, πολύ βασικά πράγματα. Δεν περίμενα κάτι καλύτερο ή χειρότερο από μία α320. Λοιπόν, ξεκινάμε από τα κλασικά τώρα. Παίρνουμε δηλαδή τη RAM, πάμε να τη βάλουμε. Και ο λόγος που δεν βάζω πρώτα το CPU ή την ψύκτρα του CPU είναι επειδή ο CPU μας είναι ένας Athlon 200GE, τον οποίο θα βάλω τώρα. Και η ψύκτρα που έχει, η ψύκτρα που έχει είναι αυτή εδώ, η οποία όπως βλέπετε, εντάξει ναι, δεν πιάνει και καθόλου χώρο, οπότε δεν θα έχουμε θέμα να τη βάλουμε. Σε άλλους επεξεργαστές πρώτα βάζω το CPU και την ψύκτρα του και μετά όλα τα άλλα. Λοιπόν, μπήκε και ο συγκεκριμένος. Η ψύκτρα τώρα εδώ πέρα βλέπουμε πως έχει λίγη πάστα πάνω, δεν ξέρω αν θα κάνει focus να το δείτε, τέλος πάντων. Οπότε πρέπει να την καθαρίσω. Που έχω το ενόπνευμα, να το ενόπνευμα. Βάλουμε 3 σταγόνες εδώ πέρα. Μια χαρά. Έτοιμη, ωραία και καθαρούλα. Οπότε πάμε να βάλουμε. Θα βάλω MX2. Να μένω αληθινός σε αυτά που λέω. Έτσι εδώ για να απλωθεί και καλά, πάντα με αυτή την τεχνική βάζω και πάμε να κουμπώσουμε την ψύκτρα. Λοιπόν, τώρα αυτή είναι με το bracket, οπότε θέλει λίγη μαεστρία, μην πούμε ψέματα.
και κυρίως να τη βλέπω και από πάνω. Ωραία. Τη βάλαμε secured. Πάμε να τη συνδέσουμε κιόλας. Περνάμε το καλώδιο εδώ πέρα και όλα είναι μια χαρά και ωραία. Δηλαδή η μητρική μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμη, δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Αυτό ήτανε. Όπα, αυτό πάει παραδίπλα. Κοινώς από πίσω που πετάω όλα τα σκουπίδια εκεί είναι το κρεβάτι μου. Οκ, μητρική έτοιμη. Πάμε να φέρουμε, ας πούμε, το PC, να βάλουμε τροφοδοτικό τώρα και μετά να βάλουμε και την μητρική μέσα. Λοιπόν, το κουτί το έχουμε εδώ, αλλά το τροφοδοτικό μπαίνει από την άλλη, οπότε πρέπει να ανοίξουμε αυτό εδώ το καπάκι. Πόσο μισό το MX330G για αυτό εδώ το πράγμα. Ωραία, κάπως το καταφέραμε. Να αφήσουμε αυτό παραδίπλα. Και τώρα, για να βλέπετε και εσείς τι κάνουμε, θα βάλουμε το τροφοδοτικό έτσι. Το οποίο τροφοδοτικό, όπως είπαμε και πριν, είναι το Be Quiet System Power 9 400W, το οποίο το έχουμε κάνει και review μάλιστα. Λοιπόν, το τροφοδοτικό τώρα πρέπει να μπει με τον ανεμιστήρα από κάτω. Οπότε θα μπει έτσι. Και θέλω κατσαβίδι και βίδες. Πιστεύω τουλάχιστον ότι κάτι πρέπει να φαίνεται. Εντάξει, μια χαρά βλέπετε. Ανοίξουμε τώρα το σακουλάκι με τις βίδες. Εδώ είμαστε. Άστα για αυτό το παραδίπλα, το χαρτί μπορεί να το χρειαστούμε, γιατί όχι. Το καλό είναι ότι το συγκεκριμένο, ας πούμε, κουτί έχει ήδη λίγο τις βόλτες για τις βίδες, γιατί είχε μπει προηγούμενο τροφοδοτικό, οπότε δεν χρειάζεται να το κρατάω πολύ ψηλά, ας πούμε. Μόνο λίγο από εδώ. Τη βάλω πάνω στο κατσαβίδι πρώτα. Να το πιάσω και καλύτερα. Και το τροφοδοτικό μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, τώρα αυτό που θέλω να κάνω πριν βάλω τη μητρική, ας πούμε, και τα άλλα, είναι να βάλω τους σκληρούς, γιατί θα έχουμε δύο σκληρούς, οι οποίοι όπως μπορείτε να δείτε θα μπουν εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι το drive bay, ας πούμε, που έχει το κουτί, και μπαίνουν σε αυτές εδώ τις θεσούλες. Και το καλό είναι ότι αυτό λειτουργεί, ας πούμε, με κλιπάκια, οπότε δεν χρειάζεται να βασανιζόμαστε. Απλώς το πιέζουμε, ας πούμε, και μπήκε. Λοιπόν, αυτός θα μπει πάνω. Δεν είχε μπει καλά, γι' αυτό. Και βλέπουμε πως απλώς κάνει, ας πούμε, slide και μαγκώνει, αλλά και μπορούμε να βάλουμε και μια βίδα εδώ πέρα. Το ξεσκονίσουμε λίγο. Ο δεύτερος σκληρός μας, ένας Toshiba, αυτός ήταν ένα Seagate που προϋπήρχε. Αυτό στο Toshiba 1 TB, μια χαρά, ας πούμε, σκληρός,
για budget συστήματα. Τον είχα βρει πιο φθηνό από τον Western Digital, ας πούμε, Blue, που πουλιέται στα 35, αυτόν τον είχα βρει στα 30 κοντά. Οπότε τον προτίμησα γιατί δεν έχει και κάποιο θέμα, δηλαδή αξιοπιστίας από όσο διαβάζω. Και όπως βλέπουμε μπήκε και ο συγκεκριμένος και μπήκε και καλά, οπότε πάμε να τον βάλουμε στη θέση του που είναι ακριβώς από κάτω. Τώρα αυτούς δεν τους βιδώνω γιατί είναι αρκετά σταθερή, ας πούμε, η κατασκευή, δηλαδή δεν χρειάζεται βίδα, τι να πω, έτσι μου φαίνεται τουλάχιστον. Απλώς τώρα θα τους βάλω, θα τους συνδέσω στο τροφοδοτικό, το οποίο δυστυχώς δεν δίνει αποκλειστικά σαν τα καλώδιο, αλλά θα τα βολέψουμε κάπως. Λοιπόν, μήπως αυτό εδώ έχει μικρότερη απόσταση? Όχι ακριβώς την ίδια έχουν, απλώς αυτό είναι μικρότερο καλώδιο, οπότε θα προτιμήσω αυτό. Και πρέπει να είναι μάλιστα στο σημείο που κλείνει. Αυτό που έχει πάρει λίγη γωνία, μην το βλέπετε έτσι και ανησυχείτε, δεν είναι κάτι ανησυχητικό, αν και θα προσπαθήσω, ας πούμε, νομίζω έτσι βγαίνει καλύτερα. Ναι, γενικά με αυτά τα φτηνά τροφοδοτικά και τους κλειστούς χώρους πρέπει να είσαι λίγο, πώς να το πω, εφάνταστος στο πώς κάνεις ράω τα καλώδια. Και μιας και είπα κάνουμε ράω τα καλώδια, πάμε να κάνουμε και τα άλλα, δηλαδή να κάνουμε ένα λίγο βασικό cable management. Ας πούμε αυτό εδώ μπορεί να μπει εδώ, το οποίο είναι το καλώδιο του μπροστινού ανεμιστήρα. Μια χαρά, το αφήνουμε εδώ πέρα. Και τώρα έχουμε SATA καλώδια και PCIe, το οποίο δεν το χρειαζόμαστε. Αυτό είναι το CPU καλώδιο, από το οποίο χρειαζόμαστε μόνο ένα τετράπινο, οπότε θα το περάσουμε, ας πούμε, από εδώ πέρα, να το έχουμε έτοιμο. Και προφανώς αυτό που απομένει είναι το 24πινο, το οποίο θα το περάσω από εδώ πέρα για να είναι πιο εύκολο το routing. Μπορούμε να γυρίσουμε το κουτί μας τώρα και να εγκαταστήσουμε τη μητρική πάνω στο κουτί. Οπότε να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα ουσιαστικά. Έχουμε τις βίδες εδώ πέρα για τη μητρική. Να αφαίρουμε και την ίδια τη μητρική. Και τώρα να δούμε πώς θα το βάλουμε αυτό. Λοιπόν, καταρχάς, δεν το ξεχνάμε ποτέ και το ξεχνάω πάντα, πρέπει πρώτα να βάλουμε το IO plate. Έτοιμο λοιπόν, και ήρθε η ώρα να μας βγάλει την πίστη, γιατί είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει, αλλά θα ζήσουμε. Παραδόξως μπήκε πάρα πολύ εύκολα, δεν ξέρω γιατί. Μ' άρεσε αυτό. Καλό αυτό. Οκ. Λοιπόν, τι πατάμε? Ωραίο. Τίποτα, απλώς εδώ πρέπει να πάει. Έτσι ακριβώς πρέπει να κάτσει. Οκ, οπότε πάμε να αρχίσουμε το βίδωμα. Πάντα προτιμώ να αρχίζω από την πάνω αριστερά, που είναι έτσι πιο γωνιακή, ας πούμε, για να βάζω τη μητρική, γιατί είναι και πιο δύσκολη, ας πούμε, να βάλει συνήθως τελευταία και την κρατάει, ας πούμε, προς τη μεριά του IO plate και την πιέζει, γιατί το IO plate έχει λίγη αντίσταση. Οπότε βολεύει πάρα πολύ να βιδώνεις πρώτα τις αριστερά βίδες.
πόσο μου τη σπάει όταν στα τροφοδοτικά δεν βάζουν σωστά κλιπάκια, ας πούμε για το 24πινο, και επειδή το καλώδιο είναι μικρό, ας πούμε, σου βγάζει την πίστη για να μπει λίγο. Εντάξει, το βάλαμε κι αυτό, τα καταφέραμε. Πάμε να δούμε τα άλλα τώρα. Το πρώτο είναι εδώ πέρα το I/O panel. Εδώ, έτσι. Λοιπόν, HDD LED το πρώτο. Λοιπόν, ok, μπήκαν αυτά. Να συνδέσουμε και τον ανεμιστήρα εδώ πέρα. Και αυτό εδώ τι είναι? HD audio πάει εδώ πέρα. Front panel USB 3. Με το αντίστοιχο USB 2. Και ένα έξτρα USB 2, το οποίο θα μπει προφανώς εδώ πέρα. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε κάνει όλες τις βασικές συνδέσεις μας, οπότε πάμε να περάσουμε τα SATA καλώδια από πίσω και να κάνουμε και το cable management. Λοιπόν, πριν γυρίσουμε όμως τώρα το PC για να βάλουμε, ας πούμε, τα καλώδια, να περάσουμε πρώτα τα SATA καλώδια για τους σκληρούς που δεν τα περάσαμε, ας πούμε, από πριν. Οπότε πάμε εδώ πέρα. Βασικά μπες από κάτω εσύ και εδώ εσύ. Παίρνα καλό μου. Λοιπόν, θα συνδέσω εγώ μια γρήγορη τα SATA καλώδια και τώρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι λίγο να συμμαζέψουμε εδώ πέρα τα καλώδια από πίσω. Ας πούμε αυτό παίρνει λίγο συμμάζεμα, αυτό επίσης παίρνει λίγο συμμάζεμα, μπορούμε να το βάλουμε έτσι εδώ και θα χρησιμοποιήσω αυτά εδώ τα tie wraps για να πιάσω τα καλώδια μας. Λοιπόν, αυτό εδώ. Ας πιάσουμε πρώτα αυτά εδώ πέρα, όσο πιο flat γίνεται. Ok, που έχω το κοπίδι μου, καλύτερο από κοπίδι, έχω αυτό. Λοιπόν, το δεύτερο σημείο που θα πιάσουμε είναι εδώ πέρα. Θα πιάσουμε αυτή τη μάζα καλωδίων, ας πούμε. Αυτό εδώ παίρνει λίγο παραπάνω. Να κόψουμε και αυτό εδώ. Ωραία. Έτοιμο. Οπότε ουσιαστικά εδώ πίσω δεν έχει μείνει κάτι άλλο. Μπορούμε να το καπακώσουμε. Και αυτό ακριβώς θα κάνουμε. Λοιπόν, μια χαρά μπήκε. Έτοιμο αυτό το κομμάτι. Πάμε να δούμε πως βγήκε και μπροστά.
Μια χαρά το βλέπω και εντάξει. Τα καλώδια θα μπορούσαν να είναι λίγο πιο μαζεμένα, υποθέτω. Εντάξει, ούτε το καλύτερο κουτί είναι για cable management, ούτε η καλύτερη ας πούμε μητρική, αλλά θα κάνει τη δουλειά του σίγουρα και θα την κάνει μάλιστα και καλά. Έχει πολύ χώρο ας πούμε να περνάει το airflow, να πάει παντού. Ανεμιστήρες ευτυχώς τους είχα εγκαταστήσει την προηγούμενη φορά που είχα στήσει το συγκεκριμένο PC, οπότε δεν χρειάζεται να τους ξαναβάλουμε, απλώς συνδέσαμε πάνω. Οκ, πάμε να το βάλουμε στην πρίζα, να δούμε αν δουλεύει, γιατί πάντα πρέπει να κάνεις και ένα τεστ. Και τουλάχιστον από ό,τι φαίνεται, νιώθω τους σκληρούς να δουλεύουν, τους ακούω κιόλας, τα ανεμιστεράκια τα βλέπετε κι εσείς όλα δουλεύουν. Σαν τα καλώδια τα πάντα όλα καλά. Οπότε τώρα απλώς πάω να το συνδέσω σε μια οθόνη, να δούμε ας πούμε αν μπουτάρει Windows και ουσιαστικά τελειώσαμε αυτό το PC build. Και το πισάκι πλέον είναι μια χαρά λειτουργικότατο. Του πέρασα και Windows, όλα δουλεύουν όπως πρέπει, οπότε έχουμε έναν χαρούμενο ιδιοκτήτη. Εδώ λοιπόν φτάνει και το τέλος του βίντεο, οπότε αν σας άρεσε αφήστε μας ένα like από κάτω, πατήστε αυτό το subscribe και το καμπανάκι και μην ξεχνάτε πως ένα share μας βοηθάει πάρα πολύ στο να συνεχίζουμε αυτό που κάνουμε. Τώρα κάτω στο description υπάρχει το link για το site του συνεργάτη μας dorian.net, το link για το δικό μας site, όπως επίσης και όλα τα social media μας και ιδιαίτερα ο Discord server μας που κοντεύουμε να φτάσουμε τα 500 μέλη. Εγώ τώρα θα σας ξαναδώ στο βίντεο της Τετάρτης όπου σας έρχομαι με ένα PSU review και πιστεύω ότι θα δούμε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα σε αυτό. Μέχρι τότε βέβαια να περνάτε πολύ καλά και σας εύχομαι μια καλή αρχή εβδομάδας.